Είμαι ο Μιχάλης Γεωργιάδης και αυτή εδώ είναι η νέα Porsche Taycan. Αποφεύγω τις βαριές κουβέντες, αλλά ετούτη εδώ η στιγμή νομίζω ότι αξίζει να χαρακτηριστεί ιστορική. Είναι η πρώτη αμιγώς ηλεκτροκίνητη Porsche και πριν λίγο έκανα την πρώτη μου ηλεκτροκίνητη πλαγιολίσθηση. Οι άλλοι κατασκευαστές αυτού του βεληνικούς δεν το έχουν τολμήσει. Δεν είναι άλλο ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, είναι μια πραγματική Porsche φτιαγμένη να προσφέρει δυνατά συναισθήματα και συγκινήσεις, καταναλώνοντας απλώς καθαρή ενέργεια. Η έκδοση που οδηγούμε είναι η Taycan Turbo. Βέβαια, Turbo σε ηλεκτρικό αυτοκίνητο δεν υφίσταται, αλλά είναι ένας οικείος για την Porsche τρόπος να προσδιορίσουν τη διαφορά υποδύναμης. Βέβαια, πραγματική Porsche γίνεται μόλις από αυτόν εδώ το διακόπτη στο τιμόνι επιλέξεις το πρόγραμμα Sport Plus. Το αυτοκίνητο σφίγγει ολόκληρο, γίνεται πιο άμεσο, αποκτά μέχρι και ήχο, τον οποίο μπορείς να επιλέξεις και manual από αυτό εδώ το μενού. Το τιμόνι έχει το σωστό βάρος και όλη την πληροφορία που χρειάζεσαι. Εδώ είναι ακόμη πιο απαραίτητη από ότι σε ένα κανονικό sport μοντέλο, γιατί δεν έχεις ταχύτητες, δεν έχεις τον ήχο του μοτέρ, αλλά έχεις πάρα πολύ δύναμη και είναι ακόμη πιο δύσκολο να καταλάβεις πόσο εύκολα μαζεύεις χιλιόμετρα. Το μπροστινό είναι φοβερά άμεσο, αλλάζει κατεύθυνση ακαριά στην είσοδο της τροφής. Η κλίση είναι ελάχιστη, η ανάρτηση διπλά ψαλίδια εμπρός, πολλαπλή πίσω, αερανάρτηση φυσικά ρυθμιζόμενη σε 3 στάδια, ελέγχει τέλεια. Έχει και το σύστημα με τις ηλεκτρομηχανικά, το είπα, ελεγχόμενες αντιστρεπτικές. Ζυγίζει 2,3 τόνους, αλλά έχει ανάλαφρη αίσθηση. Δεν νιώθεις σχεδόν ποτέ το βάρος της. Είναι σταθερή, έχει 2,9 μέτρα μεταξόνιο, αλλά είναι και ρυθμίσιμη ταυτόχρονα. Στην είσοδο φρενάρεις δυνατά, φορτίζεις τον μπροστινό και ταυτόχρονα ελαφρώνει το πίσω. Ο πίσω ηλεκτροκινητήρας έχει μετάδοση 2 ταχυτήτων. Εκεί που νιώθεις ότι πάει να γίνει επίπεδη καμπύλη της επιτάχυνσης, ίσως και δεύτερη κλωτσιά. Τετρακίνηση δουλεύει εκπληκτικά. Εννοείται εδώ δεν υπάρχουν διαφορικά. Ηλεκτροκινητήρες με την ακαριαία τους αντίδραση αλλάζουν συνέχεια την κατανομή της ροπής. Μπορείς να τη δεις στη σχετική ένδειξη στο ταμπλό και κάνουν torque vectoring θεϊκά. Στέλνει πίσω ακριβώς τη στιγμή που πρέπει για να δώσει το αυτοκίνητο μια απολαυστική υπερστροφική αίσθηση. Αλλά ταυτόχρονα με το που κάνεις λίγο ανάποδο τραβάει από μπρος για να σε πάρει στην έξοδο της τροφής και να επιταχύνεις με απίστευτη δύναμη στην ευθεία που ακολουθεί. Αλλά κάνει κάτι απολαυστικές, απλωτές πάντες. Για 265 kW είναι η μέγιστη ικανότητα ανάκτησης ενέργειας στο αυτοκίνητο εν κινήσει. Πολύ σημαντικό προκειμένου να πετύχει τα 452 χιλιόμετρα αυτονομίας που υπόσχεται η Porsche. Το μεγαλύτερο μέρος αυτής της ανάκτησης βέβαια γίνεται στο φρενάρισμα. Και αυτό κάνει καμιά φορά την αίσθηση του πεντάλ κάπως περίεργη, λίγο ξύλινη, χάνει τη ρυθμισιμότητα, αλλά η απόδοσή τους είναι ασύλληπτη. Για την Taycan Turbo, η Porsche ανακοινώνει 0-100 σε 3,2 και 0-200 σε 10,6. Μπορείς να το πεις και flight mode. Με τέτοια νούμερα δεν θέλεις άδεια οδήγησης, αλλά άδεια πτήσης. Και το στρατιωτικό αεροδρόμιο Τατοίου δικό σου για μισή ώρα. Η ώρα της αλήθειας. Ένας άδειος αεροδιάδρομος, 680 άλογα και 850 νιουτόμετρα ροπής από 2 ηλεκτροκινητήρες με τεχνολογία που έχουν κερδίσει το Le Mans. Η Porsche χρησιμοποιεί ένα ειδικό design με το σπήρωμα χαλκού σε σχήμα φουρκέτας στο εσωτερικό του στάτορα. Και αυτό κάνει τους ηλεκτροκινητήρες πολύ μικρούς σε διαστάσεις και πολύ δυνατούς. Ένα άλλο στοιχείο. Το launch control. Η Porsche πάντα διαφήμιζε το launch control των αυτοκινήτων της, ακόμη και με τα κυβότια PDK. Είναι σημάδι ταχύτητας και αξιοπιστίας. Η Porsche λέει πως μπορεί να το κάνει ξανά και ξανά και ξανά. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Αριστερό πόδι στο φρένο. Δεξί πόδι στον γκάζι. Στη δεξιά οθόνη γράφει launch control ενεργοποιημένο. Αφήνεις το φρένο και απογείωση. 100 ήδη. 150. 200. 230. 250.
255 τελική και απίστευτα φρένα. Απίστευτα φρένα. Απίστευτα φρένα. Πάμε ξανά. Αυτή είναι η μαγεία. Χωρίς το κλασικό κινητήρα και τη μετάδοση, νιώθεις ότι είναι στο φυσικό του περιβάλλον, ότι μπορεί να κάνει αυτό όλη την ημέρα. Δεν τραντάζεται στην εκκίνηση, δεν χτυπάνε τα μιαξόνια, δεν μυρίζει ο δίσκος, δεν νιώθεις να ταλαιπωρείς το αυτοκίνητο. Λες και είναι φτιαγμένο για να κάνει ακριβώς αυτό. Για να κάνει συνέχεια 0-100 3,2, 0-200 10,6. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα θα μας κερδίσουν σε αυτό. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα μπορεί να μας κερδίσουν σιγά σιγά έτσι κι αλλιώς και σε άλλους τομείς. Αυτό ακριβώς έχει έρθει να κάνει η Taycan. Είναι ιεραπόστολος της ηλεκτροκίνησης για το πιο παραδοσιακό κοινό. Για αυτούς που δεν παραδέχονται την Tesla, γιατί έχουν μεγαλώσει με την Porsche και τη Ferrari. Στο εσωτερικό τίποτα δεν είναι ίδιο, αλλά και τίποτα δεν ξενίζει σε σχέση με τις Porsche που γνωρίζουμε. Το αναλογικό στροφόμετρο στο κέντρο του πίνακα οργάνων που συναντάμε στην 911, εδώ έχει εύλογα καταργηθεί, δίνοντας χώρο για μια πλήρως ψηφιακή διαμόρφωση με πολλές δυνατότητες προσαρμογής. Θέλοντας να αναδείξουν τον οικολογικό αλλά και ψηφιακό χαρακτήρα της Taycan, έχουν υιοθετήσει μια νέα φιλοσοφία, χωρίς δερμάτινες επενδύσεις και χωρίς κουμπιά στο ταμπλό και την κονσόλα. Όλες οι λειτουργίες ελέγχονται από οθόνες αφής, θυμίζοντας κόκπιτ μαχητικού αεροσκάφους. Το γκάζ είναι γλυκό, αλλά μάλλον το παρακάναμε. Περιμένοντας να φορτίσει η Taycan, τρεις αριθμούς πρέπει να θυμόμαστε. 93,4, 800 και 270. Το πρώτο είναι οι κιλοβατόρες χωρητικότητας της μπαταρίας της. Το δεύτερο, τα volt του ηλεκτρικού κυκλώματος. Τα περισσότερα ηλεκτρικά αυτοκίνητα έχουν μόνο 400. Και το τρίτο, η μέγιστη δυνατότητα φόρτισης της μπαταρίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν βρεις τον κατάλληλο φορτιστή, που θα φορτίζει με 270 kW, μπορεί να σου δώσει το 80% των 450 χιλιόμετρων της συνολικής αυτονομίας σε μόλις 22 λεπτά. Το πρόβλημα είναι ότι τέτοιοι φορτιστές υπάρχουν ελάχιστοι στην Ευρώπη και κανένα στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, η δυνατότητα ταχείας φόρτισης της μπαταρίας επιτρέπει ακόμη και σε μια οικιακή μπρίζα να έχεις φορτίσει περίπου το 80% σε 9 ώρες. Η Taycan είναι πιο μικρό αυτοκίνητο την Παναμέρα, γιατί ήθελαν έτσι κι αλλιώς να είναι πιο extreme, πιο κοντά στην έννοια του supercar. Αυτό σημαίνει βέβαια λιγότερους χώρους για τους επιβάτες και τις αποσκευές. Έχει δύο χώρους αποσκευών, έναν πίσω και έναν μικρότερο εμπρός. Έχουν εκμεταλλευτεί όλες τις ελευθερίες που δίνει το ηλεκτρικό drivetrain για να πετύχουν συντελεστή οπισθέλκουσας μόλις 0,22. Η σχεδίασή της είναι ένα σπάνιο μείγμα τέχνης και αεροδυναμικής. Ένα πάντρεμα ρετρό στοιχείων και αναφορών στη διαχρονική σιλουέτα της 911 με φουτουριστικές λεπτομέρειες. Όσο οδηγεί στο πρόγραμμα Normal, έχει λιμουζινάτη αίσθηση. Παρότι δεν υπάρχει ο κινητήρας και η μετάδοση, κανένας άλλος περίεργος θόρυβος δεν ενοχλεί. Τα λάστια είναι τεράστια, αναγκαστικά η κύληση ακούγεται ελάχιστα, αλλά δεν ενοχλεί σε καμία περίπτωση. Αεροδυναμικός θόρυβος, κανένας. Με 0,22 αεροδυναμικό συντελεστή, και θόρυβος. Απέναντι στον όποιο ανταγωνισμό, η Taycan στέκεται με τρομερή αυτοπεποίθηση. Έχει μια φοβερή αρτιότητα, τεχνολογία, επιδόσεις, χαρακτήρα και κυρίως βαρύ όνομα. Αυτό όμως είναι και η μεγαλύτερη πρόκληση που έχει να αντιμετωπίσει. Γιατί το παραδοσιακό κοινό και όχι μόνο θα συγκρίνει πάντα την πρώτη ηλεκτρική Porsche με τις αγαπημένες της ιστορίας της μάρκας. Όπως αυτή. Δεν τίθεται θέμα ανάμεσα στον Aerops και τον Boxer και τους ηλεκτροκινητήρες της Taycan που έχουν κερδίσει το Le Mans. Αν δεν υπήρχε το ένα, θα υπήρχε και το άλλο. Το DNA της Porsche είναι κοινό. Και δεν εννοώ μόνο για τις σχεδιαστικές επιρροές της 911 στις γραμμές της Taycan που είναι παραπάνω από εμφανείς. Η 911 ήταν πρωτοποριακή, είχε το μοτέρ κρεμασμένο εκεί πίσω, τότε που κανείς δεν είχε τολμήσει, δεν είχε φανταστεί. Αντίστοιχα πρωτοποριακή είναι και η Taycan. Ενσωματώνει 27 βραβευμένες καινοτομίες, εκ των οποίων οι 13 είναι παγκόσμιες πρωτιές. Μέχρι χθες αναρωτιόμασταν αν υπάρχει ζωή μετά τη βενζίνη. Η Taycan δίνει μια εκοφαντική απάντηση. Η Porsche αποδεικνύει ότι η μακρά παράδοση και η ένδοξη ιστορία δεν είναι εμπόδια για την εξέλιξη ενός είδους, αλλά το αντίθετο. Είναι το εφαλτήριο για τη φυγή προς τα εμπρός.